Καλησπέρα σας και πάλι, πιο σύντομα από άλλες φορές και είμαστε σήμερα εδώ με μία, κατά την άποψή μου, πιο ζεστή μέρα από αυτές τις μέρες του καλοκαιριού, κάνει απίστευτη ζέστη, που για κάποιους είναι χαρούμενο και είναι ένα ευχάριστο γεγονός, αν μπορείς να πας στη θάλασσα, και για κάποιους όχι. Εγώ εδώ είμαι ελαφρώς τραυματισμένη, που σημαίνει ότι δεν μπορώ να πάω πουθενά. Όμως, συναισθήματα υπάρχουν παντού, όλες τις φάσεις της ζωής μας. Και σήμερα αποφάσισα να κάνω αυτό το βιντεάκι, με πάρα πολύ χαρά γενικά. Έτσι είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα. Για να μιλήσουμε για κάτι που κρύβουμε όλοι μας μέσα, κρύβουμε μέσα μας όλοι, αλλά συχνά δεν ξέρουμε τι να το κάνουμε. Λογικά θα σας έχει τύχει κάποιες φορές και κάποιες μέρες να ξυπνήσετε με ένα πολύ έντονο συναίσθημα. Τα συναισθήματα γενικά δεν είναι καλά ή κακά. Είναι θετικά συναισθήματα ή αρνητικά συναισθήματα. Αυτό ήθελα πάρα πολλές φορές να το πω και συνήθως το ξεχνάω. Οπότε, υπάρχουν κάποιες μέρες λοιπόν που μου έτυχαν και εμένα τώρα που έτσι είμαι λίγο χτυπημένη με το πόδι και κάθομαι στον καναπέ, που είναι μέρες που κάτι σε τρώει μέσα σου, κάπως ξυπνάς και είσαι τύπου λίγο τρώγεσαι με τα ρούχα σου, θέλω να κάνω αυτό, δεν θέλω να κάνω εκείνο, έχω μια όρεξη για κάτι που δεν ξέρω και τι είναι. Οπότε λοιπόν αυτό το βιντεάκι είναι για σένα που νιώθεις ότι είσαι ένα ηφαίστειο σήμερα, έτοιμο να εκραβγεί. Για σένα που ίσως κουβαλάς ένα βαθύ πόνο, μια θλίψη, ένα γιατί που και αυτό μας κατατρώει μέσα μας, ή μια τεράστια χαρά, συνέβη κάτι ξαφνικά ή δεν συνέβη ξαφνικά, αλλά είμαστε πολύ πολύ χαρούμενοι, μια χαρά που ξεχυλίζει από μέσα μας ή έναν ενθουσιασμό, έχουμε ένα καινούριο ξεκίνημα, έχουμε μια συνέντευξη, είμαστε και χαρούμενοι και ανυπόμονοι και λίγο αγχωμένοι. Και έχει έρθει λοιπόν αυτή η μέρα που έχουμε ξυπνήσει, έχουμε ας πούμε ενδεχομένως ρεπό. Και τρογόμαστε λίγο, γιατί το ένα μας ρωμάει, το άλλο μας ξυπνίζει, θέλουμε κάτι να κάνουμε, δεν ξέρουμε τι είναι. Αυτό συνήθως προέρχεται από ένα πολύ πολύ έντονο συναίσθημα, είτε θετικό είτε αρνητικό, το οποίο πραγματικά από μέσα μας είναι σαν αυτές οι φανταστικές ιαματικές πηγές που λίγο κοχλάζουν, κάνουν έτσι το νιώθεις εδώ, αλλά δεν ξέρεις πού να το πας. Τι τα κάνουμε λοιπόν αυτά τα συναισθήματα, παιδιά, εκεί έξω? Τι τα κάνουμε, τα καταφύνουμε, τα καταπίνουμε, συγγνώμη, τα θάβουμε κάπου? Όχι. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω από έτσι κάτι που μου έτυχε και εμένα, πώς μπορούμε να διαχειριστούμε αυτό μας το συναίσθημα, πώς να γίνουμε λοιπόν ο αλχημιστής του εαυτού μας, και πώς μπορούμε να πάρουμε οποιοδήποτε συναίσθημα και να το μετατρέψουμε σε μια δημιουργική και θεραπευτική ταυτόχρονα έκφραση. Πάμε λοιπόν να πούμε τι λέμε συνήθως εμείς εδώ στο Chance to Bloom. Λέμε συχνά ότι όλα είναι ενέργεια. Ο πόνος, ο θυμός, η ένταση, το άγχος δεν είναι εχθρός μας. Είναι και αυτό μία ενέργεια, μία έντονη ενέργεια, δεν είναι κατάρα. Είναι απλά μια τεράστια ποσότητα ενέργειας η οποία έχει εγκλωβιστεί μέσα μας και δεν ξέρει ακόμα να βρει πού να καταλήξει και πού ακριβώς βρίσκεται η έξοδός της. Αν λοιπόν κρατήσεις μέσα σου αυτή την τεράστια ποσότητα ενέργειας και δεν την κάνεις κάτι, αυτό θα μας κατακλείσει, θα δημιουργηθεί είτε σωματικός πόνος, είτε θα μετατραπεί σε άγχος, είτε τι άλλο μπορεί να γίνει. Από τα πιο σημαντικά, θα πω την αλήθεια, είναι ότι μπορεί να μας μπλοκάρει. Μπορεί να δημιουργήσει ένα τεράστιο σύννεφο σκέψεων, οι οποίες όμως, αν το έχετε κάπου έτσι εικόνα, θα ήθελα να το βρω, αν το βρω θα σας το βάλω, είναι ένα μπουρδουκλωμένο κουβάρι. Ένα κουβάρι που δεν έχει αρχή και τέλος
και κάπως έχεις αυτή την αίσθηση του λίγο πνίγομαι, λίγο δεν ξέρω πού να με πάω. Δεν πειράζει, γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, για να ξέρουμε πού να πάμε. Έτσι λοιπόν, εμείς εδώ λέμε ότι αν αυτή την ενέργεια και τη διοχετεύσεις, την αφήσεις να κυλήσει, της δώσεις διέξοδο, τότε αυτό μπορεί να γίνει πάρα πολύ θεραπευτικό και για σένα και για τους άλλους. Και να δημιουργήσεις κάτι πάρα πολύ όμορφο επίσης. Τώρα, δεν χρειάζεται να είμαστε ζωγράφοι, καλλιτέχνες, ποιητές, τραγουδιστές, δεν χρειάζεται απαραίτητα να είσαι κάποιο επάγγελμα γενικά ή να ζωγραφίζεις υπέροχα, ας πούμε, σαν τον Πικάσο, όχι. Χρειάζεται, να πω την αλήθεια, να ακούσεις το μέσα σου. Γιατί όλοι μας, φαίνεται, όλοι έχουμε κάποια ταλέντα, όλοι έχουμε κάποια κλίση. Δεν έχει σημασία αν την έχουμε εξασκήσει και την έχουμε κάνει τέλεια. Δηλαδή, βλέπετε παντού υπάρχουν, εγώ τουλάχιστον τώρα που έχω και παιδάκια, μου πετάγονται διαρκώς, τα φτιάχνω μόνος μου σαν χειροτεχνία, λίγο crafts ας πούμε για τα παιδιά και μικρές καλλιτεχνίες. Ωραία. Σαφώς, πολλές φορές δεν πετυχαίνουν, δεν έχουμε τα ίδια χέρια με αυτόν που το κάνει. Αλλά ακριβώς εδώ είναι το θέμα. Όλοι έχουμε μέσα μας κάποια ιδιαίτερη κλίση. Δεν έχει σημασία, μπορεί να μην την έχουμε επεξεργαστεί, μπορεί να μην την έχουμε αξιοποιήσει, μπορεί να μην έχουμε καταπιαστεί και ποτέ με αυτήν, οπότε να γίνει κάτι πάρα πολύ όμορφο το αποτέλεσμα. Αλλά αυτό εδώ είναι το σημαντικό του πράγματος. Δεν μας ενδιαφέρει το αποτέλεσμα, δηλαδή δεν θέλουμε να πάρουμε το συναίσθημα και να το κάνουμε, ας πούμε, παράδειγμα, μια ζωγραφιά η οποία θα είναι έτοιμη να πουληθεί για χιλιάδες ευρώ. Όχι. Εμάς μας ενδιαφέρει να ακούσουμε το μέσα μας και να προσπαθήσουμε να δώσουμε κατεύθυνση στο συναίσθημα που νιώθουμε, να του πούμε να, από εδώ μπορείς να βγεις. Τι είναι το εδώ? Το εδώ μπορεί να είναι μία κόλλα χαρτί, από τα αγαπημένα μου, σας το έχω πει, στα περισσότερα βίντεο το λέω. Μπορούμε λοιπόν να έχουμε μία κόλλα χαρτί στην οποία δεν θα μας ενδιαφέρει. Αν βάζουμε τόνους, τα λέμε σωστά, είναι ορθογραφικά όλα εντάξει και γραμματικά και όλα τα σχετικά. Αν αυτό που λέμε έχει νόημα στο χαρτί και αυτό δεν μας ενδιαφέρει καθόλου, μπορείτε να βάλετε λόγια στο συναίσθημα που έχετε και να γράψετε τις σκέψεις σας, οι οποίες δεν χρειάζεται να έχουν καμία συνοχή. Δεν θα το δει κάποιος. Δεν περνάει από τον λογοτεχνικό σύλλογο. Μπορείτε να βάλετε μουσική και να χορέψετε στο σαλόνι σας ή στον όποιο χώρο έχετε διαθέσιμο και να χτυπηθείτε μέχρι να υδρώσετε. Βεβαίως, με αυτή τη ζέστη θα μου πεις τώρα, είναι ωραία αυτή η λύση? Εντάξει, για κάποιους ναι, γιατί και ο υδρότας είναι φοβερά αποτοξινωτικός. Είναι καλό γενικά να βγάζουμε τα υγρά του σώματος με όποιο τρόπο μπορούμε. Μην παρεξηγηθώ, μιλάω τώρα για γυμναστική, ας πούμε. Μπορείτε να δώσετε μορφή με κάποιο σχέδιο. Μπορείτε να δημιουργήσετε κάτι. Ένα βρυχιολάκι, μία χάντρα, κάτι από πυλό. Δεν ξέρω, υπάρχουν χιλιάδες σετ εκεί έξω. Σετ εννοώ έτοιμα πραγματάκια, τα οποία είναι αρκετά δημιουργικά. Μπορείτε να παίξετε σε αυτές τις φάσεις που νιώθετε έτσι. Μπορείτε να... Όταν φυσικά έχετε τη δυνατότητα, μην με δείρετε τύπου αυτό που μου λέτε τώρα πρέπει να έχεις και τα λεφτά, είμαι η πρώτη που το λέω, ναι το ξέρω, αλλά σταδιακά μέσα στην πορεία της ζωής σας, εφόσον είσαστε λοιπόν σε όλο αυτό το κομμάτι της ενδιαφέρεστε για τον εαυτό σας και προσπαθείτε να δείτε τι μπορείτε να κάνετε καλύτερο για τον εαυτό σας, ένα πράγμα που μπορείτε να κάνετε καλύτερο με τον εαυτό σας είναι να πάτε σε ένα τύπου τζάμπο. Εντάξει, δεν θέλω να κάνω κάποια διαφήμιση, πάτε σε ένα παιχνιδάδικο. Είναι από τις πιο ωραίες φανταστικές λύσεις, διότι όλοι είμαστε μικρά παιδιά, και να βρείτε μικρά οικονομικά φανταστικά πραγματάκια, τα οποία μπορείτε να έχετε σπίτι σας, ακόμα και αν δεν έχετε παιδιά, γιατί δεν σας το λέω ως μαμά αυτό, σας το λέω γενικά σαν ενήλικος. Πάτε λοιπόν σε ένα παιχνιδάδικο, να μην φανώ ότι διαφημίζω για κάποια διαφήμιση, τώρα εμείς απλά αυτό έχουμε κοντά, και πάρτε κάτι, το οποίο συνήθως δεν θα το παίρνατε. Εντάξει, διαλέξτε κάτι το οποίο είναι καινούριο. Μην πάτε στα safe, μην πάτε στα περπατημένα. Διαλέξτε ένα παιχνίδι,
Και όταν λέω παιχνίδι δεν εννοώ επιτραπέζιο, γιατί πιθανότατα εκείνες τις μέρες που κάπως έχετε ξυπνήσει να κάνετε κάτι, το κάνω κάτι είναι κάνω κάτι εγώ, δεν κάνω κάτι με πάρα πολύ παρέα εκείνη τη μέρα. Οπότε βρείτε λοιπόν κάτι το οποίο δεν ξέρω, φτιάχνετε σαπούνια, θα φτιάξετε αρωματικά, φτιάχνετε τα νύχια, κάνετε πλεξίδες. Έχει διάφορα πραγματάκια που μπορείτε να, έτσι δημιουργικής απασχόλησης, που μπορείτε να αρχίσετε να παίζετε με αυτά. Και είναι και λίγο win-win, γιατί πιθανότατα έχετε ένα ταλέντο εκεί μέσα σας, το οποίο δεν το ξέρετε και δεν το ξέρουμε μέχρι να αρχίσουμε να παίζουμε με το τι γενικά μας αρέσει. Οπότε, δώστε διέξοδο στο συναίσθημά σας και έτσι λοιπόν θα δείτε ότι όταν του δίνουμε μία δίωδο, ένα κανάλι, το συναίσθημα αυτό να περάσει, ας πούμε εδώ, ένα κανάλι να δώσουμε, ναι, μπορεί να ακούτε και λίγο τα παιδιά από μέσα, δεν έχουν βρει ακόμα το κανάλι. Σταματάει λοιπόν το συναίσθημα αυτό να σας ελέγχει την ημέρα και να κάνει κουβάρι εδώ εγκεφαλικά το κεφαλάκι σας. Τι είναι... Τι είναι πολύ σημαντικό εδώ. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Έτσι λοιπόν, για να ολοκληρώσω ας πούμε την σχετικώς εισαγωγή, όταν δίνεις λοιπόν δίωδο σε αυτό που νιώθεις, σταματάει να σε ελέγχει. Έτσι λοιπόν υπάρχει μία όμορφη, φανταστική, πρακτική άσκηση, την οποία την περισσότερη την έχω ήδη αναφέρει βέβαια, απλά θα τα πω με βηματάκια. Την επόμενη φορά που θα συγχωθούμε με αυτό το συναισθηματικό συνοθήλευμα στο κεφάλι μας, είναι 3 βήματα, απλά και όμορφα, μην με δείρετε, γιατί μέσα στα βήματα έχει σίγουρα κάτι που δεν θα σας αρέσει. Λοιπόν, αρχικά αναγνωρίζουμε το συναίσθημα το οποίο έχουμε, γιατί όλο αυτό είναι ένα συναίσθημα, μπορώ να σας το αγγίθω. Αυτό το ζουζουζουζουζου είναι σίγουρα συναίσθημα. Δείτε τι συναίσθημα είναι. Για τους ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να αναγνωρίσουν τα συναισθήματα, και σαφέστατα εμείς είμαστε εδώ γι' αυτό, αλλά επειδή δεν είμαστε πάντα ή δεν θα μας καλέσετε ή δεν μας έχετε βρει ακόμα, για τους ανθρώπους λοιπόν εκείνους οι οποίοι δεν αναγνωρίζουν πολύ εύκολα τα συναισθήματα, δώστε τους μία περιγραφική περιγραφή. Τώρα αυτό που είπα εγώ δεν ξέρω αν ευσταθεί γραμματικά, δηλαδή ας μην βγει, ελπίζω, ο Μπαμπινιώτης να με δείρει, όμως εννοώ ότι βάλτε λόγια σε αυτό που αισθάνεστε, αν δεν μπορούμε να του βάλουμε ένα τίτλο, βάλτε λόγια, περιγράψτε το, αναλυτικά απλά, δηλαδή δώστε του μια γλαφυρή περιγραφή και μετά να σας πω την αλήθεια, βάλτε το στο AI, βάλτε το στο Google και θα σας γράψει σίγουρα ποιο συναίσθημα είναι αυτό. Αν φυσικά δεν γνωρίζετε το εμάς, chance to bloom, και δεν έρχεται εδώ να σας βοηθήσουμε. Μπορούμε όμως και με αυτόν τον τρόπο. Οπότε, αναγνωρίστε το συναίσθημα. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που μπορεί να συμβεί. Και μετά λοιπόν, ακούστε όσο μπορείτε τον εαυτό σας, αυτό το συναίσθημα πώς θα ήθελε να βγει. Να σας πω την αλήθεια, αυτό ακούγεται λίγο περίεργο, νομίζετε ότι πρέπει να είσαι, δεν ξέρω, ο γκουρού για να το κάνεις αυτό και ότι και καλά πώς εγώ τώρα θα ακούσω το μέσα μου, τι είναι αυτό που λες κοπελιά. Η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκινάμε και είμαστε σε μια κατάσταση που θέλουμε, δεν θέλω να το πω βελτιώνουμε τον εαυτό μας, όχι. Είμαστε σε μια κατάσταση λοιπόν που αρχίζουμε να ακούμε τον εαυτό μας και τι αυτό χρειάζεται και έχουμε αρχίσει και κάνουμε κάποιες πράξεις και κάποιες δράσεις γι' αυτό, και κάποιες ασκήσεις και πιθανότατα κάποιοι από εσάς εκεί έξω έρχεστε και σε μένα. Όταν λοιπόν είμαστε σε αυτή τη διαδικασία, ο εαυτός μας απαντάει αρκετά εύκολα. Και οφείλω να πω ότι το κάθε συναίσθημα που νιώθουμε δεν βρίσκει διέξοδο με τον ίδιο τρόπο και με το ίδιο ταλέντο. Δηλαδή, αν κάποιος για παράδειγμα έχει μία κλίση, και όταν λέω κλίση εννοώ του αρέσει πάρα πολύ, δεν εννοώ ότι ξαφνικά ανήκει στον πελέτο της το ρώσικο και χορεύει την λίμνη των Κύκνων, όχι. Εννοώ ότι μπορεί απλά να σε αρέσει ένα χορός ή να σε αρέσει να τραγουδάς στο μπάνιο σου, δεν ξέρω. Ό,τι και να είναι,
το κάθε συναίσθημα δεν βγαίνει με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, ό,τι και να νιώσεις, δεν θα βγει ξαφνικά με το να πάρεις να ζωγραφίσεις. Δεν ζωγραφίζουμε για όλα τα συναισθήματα, δεν πιάνουμε ένα μολύβι για όλα τα συναισθήματα, ούτε φτιάχνουμε κάποια πράγματα από πυλό συγκεκριμένα, δεν ξέρω αυτό γιατί το λένε, αλλά ούτε και ο πυλός είναι για όλα τα συναισθήματα. Συγκεκριμένα, ας πούμε, αν θέλετε να κάνετε κάτι με πυλό, έτσι μιας που η πληροφορία έρχεται πολύ ωραία σε αυτό το βίντεο, φροντίστε να εκφραστείτε μέσω του πυλού και της δημιουργίας με πυλό όταν είστε πάρα πολύ χαρούμενοι ή όταν περιμένετε και ανυπομονείτε για μία χαρά. Όχι για να λες τώρα εγώ βλέπω εδώ, βλακεία θα συμβεί, θα τη φάω. Ναι, όχι με αυτό το συναίσθημα. Όταν περιμένεις κάτι χαρούμενο, λες πότε θα έρθει. Τώρα, το βλέπω έρχεται. Ναι, αυτό το βλέπω έρχεται, κάντε το με πυλό. Οπότε, βρίσκετε λοιπόν το συναίσθημα και αρχίζετε να προσπαθείτε να ακούτε τον εαυτό σας. Είναι απλό, μια ερώτηση. Αφού έχω αναγνωρίσει το συναίσθημα και νιώθω, ας πούμε, θυμό. Με τι ο εαυτός μου... Και μετά από αυτήν την όμορφη διακοπή, διότι και τα παιδιά μου ψάχνουν μια διέξοδο για αυτό το συναίσθημα της σχετικής χαράς και βαρεμάρας που έχουν, επανέρχομαι για να πω, ότι είναι μια πολύ λοιπόν απλή ερώτηση που την κάνουμε στον εαυτό μας και λέμε νιώθω θυμό. Υποτίθεται ότι έχουμε κάνει το βήμα 1 που είναι έχουμε αναγνωρίσει το συναίσθημα, εντάξει, πολύ σημαντικό. Αφού το έχουμε αναγνωρίσει λέμε λοιπόν νιώθω θυμό, νιώθω άγχος που αυτό είναι πολύ της συγκεκριμένης παρούσας εποχής και κατάστασης. Νιώθω λοιπόν ένα άγχος. Πώς αυτέ μου, ρωτάμε εδώ Ματίνα, πώς μπορώ τώρα εγώ να δώσω μια διέξοδο στο άγχος μου, τι θα βοήθαγε το άγχος μου να βρει διέξοδο και να ρίξει ένταση. Σε μένα ας πούμε είναι ο χορός, λέει εδώ εαυτός μου. Εντάξει. Ή κάποιοι άνθρωποι μπορεί να το δουν και εικόνα. Μπορεί να είναι λίγο γυμναστική, λίγο χορό, λίγο γυμναστική, χορευτική γυμναστική θα το πω. Παράδειγμα, σήμερα αυτό μας λέει. Ρωτήστε τον εαυτό σας, δώστε του χρόνο, καθίστε και αφιερώστε έτσι λίγα λεπτάκια. Θα σας έρθει η απάντηση και αυτό ακριβώς κάντε. Όταν το αφήσεις λοιπόν το μέσα να βρει διέξοδο και να βγει προς τα έξω, όπως ξαναείπα, του δίνεις μια μορφή και αφού του δώσεις μορφή αυτό σταματάει να σε ελέγχει. Και εδώ τώρα θα πω έτσι σχετικά γρήγορα έναν σημαντικό και απαράβατο νόμο. Τα παιδιά μου σκοτώνονται, πολύ ωραία. Η δημιουργία λοιπόν πρέπει πρώτα να συμβεί για να θεραπεύσει εσάς και να είναι η δικιά σας δίωδος έκφρασης, όπως η δικιά μου εμένα σήμερα, παρότι γίνεται αυτός ο χαμός με την πολύ ζέστη. Και όχι γιατί θέλουμε να σώσουμε τον κόσμο ή θέλουμε να βγάλουμε χρήματα από αυτό που κάνουμε και έτσι λέμε τώρα εμείς τι να δημιουργήσω για να βγάλω χρήμα, τώρα που έχω και το άγχος μου τύπου shopping therapy, αλλά μου φέρνει και λίγο κέρδος. Όχι. Κάνουμε πράγματα τα οποία είναι η θεραπευτική έκφραση για εμάς και όταν αυτό συμβεί, επειδή ακριβώς είναι η αλήθεια μας, πιθανότατα αυτό που θα δημιουργήσετε να μπορέσει, γιατί τώρα δεν σας λέω ότι όποιος έχει ένα συναίσθημα βγαίνει να γίνει εκατομμυριούχος ή να αρχίσει να πουλάει εκεί έξω αυτά που κάνει για να δώσει φως στο συναίσθημα, όχι. Αλλά αν ανήκετε σε αυτή την κατηγορία γενικώς που έχετε μια σχετικά επιχείρηση, θέλετε να τη φτιάξετε, είστε σε αυτό το στάδιο, κάνετε πρώτα πράγματα για να θεραπεύσετε εσάς, για να βγει από εσάς και να ρίξει ένταση αυτό το συναίσθημα και να ξεκαθαρίσει από το δικό σας κεφάλι αυτή η κλωστούλα, το κουβαράκι. Δεν το κάνουμε με σκοπό τι θα αποδώσει οικονομικά στην τσέπη μας και πώς μπορούμε να γίνουμε ρόκετ. Όχι. Ταυτόχρονα όμως όταν εσείς το κάνετε με σκοπό καθαρά εσάς,
αυτό θα λειτουργήσει και παρά έξω και μπορεί όντως να γίνετε rocket, παιδιά. Μπορεί όντως αυτό που θα κάνετε εσείς σήμερα να βοηθήσει έναν άλλον άνθρωπο εκεί έξω. Κάποιος που θα το δει, θα πει ναι, πάω κι εγώ να το κάνω και βοηθάει την ψυχούλα μου και το κεφαλάκι μου να σηκωθώ λίγο πιο ωραία. Αυτό βέβαια απαραίτητα δεν έφερε χρήματα σε κανέναν, αλλά για κάποιους άλλους μπορεί να κάνουν όντως μια δημιουργία η οποία να αποφέρει. Αλλά θα αποφέρει όχι γιατί της έχεις βάλει την σκέψη ότι εγώ σήμερα που είμαι θυμωμένος θα κάτσω να πατήσω 2 πινελιές, θα βγάλω ένα σχέδιο, θα εκφράσω τον πόνο μου, π.χ. γιατί είμαι ζωγράφος, και μετά αυτό θα το πουλήσω. Δεν πάει πάντα ακριβώς τόσο καλά όπως το φανταζόμαστε. Το σκεπτικό είναι ότι όλη αυτή η έκφραση που δίνουμε με όποιο τρόπο τη δώσουμε στα συναισθήματά μας, μας εκτονώνει, μας καθαρίζει και τότε μπορεί όντως από σπόντα να γιατρέψουμε και κάποιον και να κουμπίσει και την ψυχή κάποιου άλλου και να έχει και ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Και για να τελειώσω, γιατί ο χρόνος είναι πολύ λίγος, θα σας πω ότι μην φοβάστε γενικά τα συναισθήματα. Δεν είναι εχθρός, δεν είναι αντίπαλος. Δεν θέλουμε να παλέψουμε μαζί τους. Είναι μια πρώτη ύλη για την άνοιξή σας, είναι το πρώτο εργαλείο θα το πω, όχι καμπανάκι, το οποίο το παίρνεις και του δημιουργείς άλλη μορφή και αυτό μπορεί να σε κάνει από θύμα σε θήτη, δεν θα το έλεγα. Θα σε κάνει σίγουρα να μην είσαι θύμα της ζωής βέβαια. Οπότε, αν νιώθεις λοιπόν ότι αυτό το εσωτερικό σου υλικό είσαι από αυτούς που δεν ξέρεις, δεν έχεις ξεκινήσει, δεν μπορείς, σε μπερδεύει, σε δυσκολεύει, σου δημιουργεί ένα χάος, δεν ξέρεις πώς να το διαβάσεις, δεν είναι πρόβλημα, γιατί φυσικά εδώ στο βιντεάκι δεν λέω ότι όλος ο κόσμος που έχει ξεκινήσει όλα τα διαβάζουμε και όλα τα καταφέρνουμε. Θέλει πάρα πολύ εξάσκηση και θέλει και αρκετό χρόνο. Οπότε, αν είσαι στη φάση που θα ήθελες να ξεμπερδευτείς, δεν το έχεις καταφέρει ακόμα, να ξέρετε ότι είμαστε εμείς εδώ στο Chance to Bloom για να ξεμπλοκάρουμε μαζί και να βγούμε μαζί το πρώτο βήμα. Ναι, εκεί που είστε, καθίστε ένα λεπτό, καθίστε εκεί που... Τα παιδιά μου έχουν βγάλει ένα κεφαλάκι εκεί. Λοιπόν, περιμένετε λίγο. Ελάτε λοιπόν να το ξεμπλοκάρουμε μαζί, έλεγα, θα το πω ακόμα πιο γρήγορα και μην ξεχνάτε. Είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε, δεν είμαστε εδώ για να σας πούμε ότι έπρεπε ήδη να τα έχετε κάνει, όχι, όλοι από κάτω ξεκινάμε, θέλει πάρα πολύ εκπαίδευση, όχι, και μην ξεχνάτε, αν σας άρεσε το βίντεο, προωθήστε το σε κάποιον. Κάντε εγγραφούλα είναι πάρα πολύ σημαντική, εγγραφήστε. Γράψτε μας στα σχόλια, αυτά τα σχόλια τα λέω, τα ξαναλέω. Θα σας τα ξαναπώ, γράψτε μας στα σχόλια το ό,τι θέλετε να πείτε. Καλό, κακό δεν πειράζει, θα το διαχειριστούμε, γιατί γενικά η εποχή είναι αρκετά κριτική και ας πούμε ότι είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε τα πάντα. Και αν δεν είμαστε, θα πρέπει να γίνουμε, εντάξει. Μην ξεχνάτε, είμαστε εδώ και όλα είναι μία ευκαιρία, ακόμα και οι μαύρες μέρες και οι δύσκολες μέρες που έχετε φτάσει στον πάτο. Καλά, αυτός ο πάτος είναι μαγικός, να ξέρετε. Όλα αυτά είναι εργαλεία για να πάμε κάπου πιο ψηλά. Σας ευχαριστώ. Όλοι ψηλά. Ναι, σας ευχαριστούμε πολύ και θα τα πούμε. Μας αγαπάτε πολύ. Από εκεί δεν θα βγούμε στο βίντεο. Και αφού σας αγαπάμε πολύ, από εκεί για πείτε πολύ παπάω. Πολύ παπάμε. Πολύ παπάμε. Θα σας δούμε στο επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ.